Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα σνακ φανταστικό, πανεύκολο, με δύο μόνο υλικά. Εντάξει, δεν μετράμε το αλάτι, το πιπέρι. Λοιπόν, με δύο μόνο υλικά, φανταστικό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε μια κατσαρόλα έχω βάλει βραστό νερό, εντάξει. Για πιο γρήγορα θα βάλω μία κουταλιά της σούπας αλάτι. Θα το βάλω στη φωτιά μου, δεν θα ανάψω όμως ακόμα. 550 γραμμάρια πατάτες καθαρισμένες. Τις κόβουμε σε μικρά κομμάτια, βλέπετε, για να βράσουν γρήγορα. Ανάβω τη φωτιά μου. Και τα αφήνω να βράσουν 20 για 25 λεπτά. Λοιπόν, οι πατάτες μας έχουν βράσει, θα τις πάρουμε. Θα τις πολτοποιήσουμε. Θα βάλουμε αλάτι. Πιπέρι. Προαιρετικά λίγη καπνιστή πάπρικα, αν θέλετε βάζετε, δεν είναι υποχρεωτικό, μπορείτε να βάλετε θυμάρι, μπορείτε να βάλετε ρίγανη, έτσι, και 80 γραμμάρια άμυλο καλαμποκιού μισεστέ. Εντάξει. Λοιπόν, θα ανακατέψουμε σιγά σιγά. Συνταγή την είδα από μια κοπέλα στο εξωτερικό, όχι βέβαια με τα υλικά αυτά, μου άρεσε όμως και είπα να σας την έδειξω. Αφήσαμε κρύωσε λιγάκι. Εγώ θα τα ζυγίσω γιατί θέλω να είναι όλα ίδια, άσχετα όμως το τι κάνω εγώ. Εσείς μπορείτε να το κάνετε και με το μάτι σας. Έτσι, 12 γραμμάρια το καθένα. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τώρα. Βλέπετε, το παίρνετε, το βάζετε στο χέρι σας και κάνετε μπαλάκια. Προσέχτε τώρα, αν για οποιοδήποτε λόγο δεν σας γίνεται μπαλάκι και σας πάει η ζύμη, μπορείτε να βάλετε λίγο νερό από τις πατάτες βραστές που είχαμε φυλάξει προηγουμένως, έτσι. Δεν το πετάτε το νερό αυτό. Λοιπόν, θα το κάνουμε μπαλάκια. Εμένα με χρειάστηκε να πήρε 1-2 κουταλιές, είναι ανάλογα την πατάτα και ανάλογα το τι υγρασία θα τραβήξει. Έτσι, γι' αυτό σας το λέω, ότι μην πετάξετε το νερό, θα το δείτε. Αν στο ζύμωμά σας δεν ζυμώνεται όπως το κάνω εγώ, έτσι, βάζετε 1-2 κουταλιές νερό, ανακατεύετε, ξαναδοκιμάζετε κτλ. Τη ζύμη μπορείτε να την βάλετε στην κατάψυξη, να φτιάξετε όσα θέλετε και να την βάλετε στην κατάψυξη, δεν παθαίνει τίποτα, εντάξει. Δηλαδή να φτιάξετε τώρα ό,τι θέλετε, γιατί αυτά τρώγονται ζεστά, δεν τρώγονται κρύα. Δεν γίνονται στο φούρνο, γίνονται τούβλα, έτσι, γίνονται πάρα πολύ σκληρά. Καλό είναι λοιπόν να μην τα κάνετε στο φούρνο. Λοιπόν, έχω βάλει σπορέλαιο σε ένα τηγανάκι, έχω φτιάξει τα μπαλάκια μου όλα.
Τα αφήνουμε για λίγο να τηγανιστούν. Σε ένα ταψάκι βάζουμε χαρτί κουζίνας. Συνεχίζουμε, βάζουμε άλλα. Προσοχή τώρα, να σας πω ένα μυστικό. Αφήνετε να τηγανιστούν καλά. Μόλις αρχίσουν και τηγανίζονται καλά, δεν θα κολλάνε μεταξύ τους. Εντάξει. Είναι τραγανά. Βλέπετε. Είναι πεντανόστιμο να το φτιάξετε όλοι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή. Όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolapsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!